Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο σημερινό μας βίντεο. Σήμερα θα μάθουμε να αναγνωρίζουμε τις ενότητες στο πεντάγραμμο στο κλειδί του Sol. Το κλειδί του Sol, όπως βλέπετε, είναι αυτό εδώ, σίγουρα το έχετε ξαναδεί. Στο κλειδί του Sol διαβάζουν όργανα όπως η κιθάρα, το δεξί χέρι του ενός πιανίστα, ενώ το αριστερό διαβάζει στο κλειδί του Fa, όπως θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Είπαμε κιθάρα, το δεξί χέρι του πιανίστα, φλάουτο, όμποε, βιολιά και τέτοια πράγματα. Κυρίως αντιστοιχεί σε πιο πρίμα όργανα, ενώ το κλειδί του Φα που θα δούμε στο επόμενο βίντεο αντιστοιχεί σε πιο μπάσα όργανα. Οπότε λοιπόν, γιατί λέγεται πεντάγραμμο? Γιατί όπως το λέει και η λέξη, έχει 5 γραμμές. Αν τις μετρήσετε από κάτω προς τα πάνω είναι 5 γραμμές και υπάρχουν και 4 διαστήματα ενδιάμεσα σε κάθε γραμμή. Θα καταλάβετε τι είναι τα διαστήματα. Οπότε αρχικά πάμε να γράψουμε τις ενότητες στις γραμμές και να μάθουμε την ονομασία τους. Οπότε λοιπόν έχουμε αυτές εδώ είναι οι ενότητες στις γραμμές. Όπως είπαμε 5 γραμμές, άρα 5 ενότητες. Θα ξεκινήσουμε λίγο ανάποδα. Θα ξεκινήσουμε με αυτήν εδώ την ενοτούλα και θα σας εξηγήσω γιατί. Όπως βλέπετε, το κλειδί του Sol αγκαλιάζει την δεύτερη γραμμή. Έχει ένα κουλουράκι, μπορούμε να πούμε, γύρω από την δεύτερη γραμμή. Και επειδή ονομάζεται κλειδί Sol, εδώ που αγκαλιάζει τη δεύτερη γραμμή, η νότα μας θα είναι η Sol. Λάθος. Οπότε, αυτή η νότα παίρνει την ονομασία από το όνομα του κλειδιού που αγκαλιάζει τη δεύτερη γραμμή. Άρα είναι η Sol. Πάμε να γυρίσουμε όμως την πρώτη, αφού εξηγήσαμε πώς βγαίνουν οι νότες, πώς ονομάζονται οι νότες, σύμφωνα με αυτή τη λογική. Η πρώτη θα είναι η μη. Μη, Sol. Η τρίτη είναι η Si. Στη τέταρτη γραμμή έχουμε τη Re. Και στη πέμπτη γραμμή έχουμε τη νότα Fa. Αυτές είναι οι νότες στις γραμμές. Μη, Sol, Si, Re, Fa, το ποιηματάκι μας. Πάμε να δούμε τώρα και τις νότες στα διαστήματα. Αυτά εδώ είναι τα διαστήματα λοιπόν. Όπως σας είπα και πριν, ενδιάμεσα από δύο γραμμές. Πρώτη μας νότα στο πρώτο διάστημα είναι η Fa. Ακολουθεί η La. Στο τρίτο διάστημα η Do. Και στο τέταρτο η Mi. Οπότε αυτές είναι οι νότες μας. Όποιος θέλει να μάθει να διαβάζει παρτιτούρα για το όργανό του και το όργανό του αντιστοιχεί στο κλειδί του Sol, πρέπει να μάθει να τις αναγνωρίζει άμεσα. Δεν θα σας πάρει πολύ καιρό, λίγο εξάσκηση θέλει μερικές μέρες. Προτείνω να γράφετε νοτούλες στο πεντάγραμμό σας και να τις ονοματίζετε από πάνω, ώστε να κάνετε καλή εξάσκηση. Οπότε αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.